Μια φορά και έναν καιρό, όταν ακόμα συνέβαιναν θαύματα, υπήρχε μια μαγική φράση που άνοιγε τις πύλες για μια εκπληκτική χώρα, τη Σίμψαλα. Ήταν ο τόπος όπου ζούσαν όλοι οι ήρωες από τα παραμύθια των αδερφών Γκριμ. Άμπρα κατάμπρα, Σίμψαλα Γκριμ. Έτοιμοι για μια νέα περιπέτεια? Έτοιμοι! Η ωραία κοιμωμένη. Κρύα σούπα. Κρύο στη φάδο. Μην με χτυπήσεις, παρακαλώ. Μη φοβάσαι, Κρόκι. Δεν κυνηγάει εσένα. Κοίτα. Τι είναι αυτό? Κάποιο μουσείο κέρινων ομοιωμάτων? Ίσως να είναι πεθαμένη. Δεν είναι πεθαμένος, αναπνέει. Ξέρεις κάτι? Νομίζω πως είναι μαγεμένη. Έλα τώρα, Κρόκι. Σίγουρα έχεις επηρεαστεί από τα μαγικά βιβλία που διαβάζεις. Είναι εμφανές ότι κοιμούνται. Κοιμάσαι εν ώρα εργασίας, Κάτσε να το μάθει το αφεντικό σου. Έλα, Γιώργιο, σταμάτα να παίζεις. Κάτι συμβαίνει εδώ πέρα. Κοίτα αυτούς, Κρόκι. Θα πρέπει να τους έχουν μαγεύσει όλους ακριβώς την ίδια στιγμή. Ξέρεις ότι δεν μ' αρέσει να διαφωνώ μαζί σου. Όμως όλοι αυτοί οι άνθρωποι σίγουρα κοιμούνται. Τι απέγιναν οι καλοί τους τρόποι? Κρόκι, γιατί είναι τόσο σκοτεινά εδώ έξω? Πιο πολύ φως είχε στο κάστρο. Να η απάντηση. Ωι! Πολύ κοφτερά αγκάθια. Είναι σαν να έχει γίνει όλο το μέρος μια μεγάλη φυλακή. Δεν ξέρω τι τους κοίμησε. Μα ήρθε η ώρα να τους ξυπνήσουμε. Μα δεν κοιμούνται. Ας το καλύτερα. Ξυπνήστε όλοι. Ώρα να σηκωθείτε. Έλα, κύριε ποιητή. Ώρα να δούμε λίγη κίνηση εδώ. Μπου! Ίσως να είναι ένας σπάνιος ιός που προκαλεί παράλυση μέσω του αυτιού σε όλο το κρανίο, δημιουργώντας απώλεια του μπροστινού μέρους του εγκεφάλου. Ίσως να είναι απλώς παράξενο. Θα μου πει επιτέλους κάποιος τι συμβαίνει εδώ πέρα. Πάνε 100 χρονάκια που δεν ξυπνούν, δεν ξυπνούν. Κάζομαι σαν γάλματα εδώ και καιρό. Η Μπιάνκα είναι ράιδα, ξέρει να πει την ιστορία αυτή. Η ωραία κοιμωμένη είναι εκεί και λάβει από ομορφιά. Ωραία κοιμωμένη? Ποια είναι η ωραία κοιμωμένη? Πού θα τη βρούμε? Έτσι! Είναι τόσο όμορφη. Δεν είναι πανέμορφη, Κρόκι? Η πιο ωραία κοιμωμένη που έχω δει στη ζωή μου. Κοίτα εκεί, έχει τρυπηθεί. Ναι, και νομίζω πως ξέρω πως.
Όμορφη κυρία, σε παρακαλώ ξύπνα. Δεν πρόκειται να τα καταφέρεις έτσι, Γιώγιο. Πρέπει να βρούμε αυτή την νεράιδα Μπιάνκα. Εντάξει, πού είναι λοιπόν αυτή η Μπιάνκα? Μένει μέσα στο δάσος. Έλα λοιπόν, Κρόκι, τι περιμένουμε? Μήπως ξέχασες κάτι, Γιώγιο? Εδώ ήρθαμε πετώντας. Πώς θα φύγουμε από εδώ? Α, Τι σκαρώνεις? θα δεις, ακολούθησέ με. Μήπως έχεις μπαρούτι στην τσάντα σου? Γιώγιο, έχω ένα πολύ κακό προαίσθημα για όλα αυτά. Όλα θα πάνε καλά. Έλα, γρήγορα. Ποτέ ξανά, την επόμενη φορά που θα μου πεις. Τα ακούς αυτό? Κάποιος τραγουδάει. Και νομίζεις ότι αυτό μπορεί να μου καλμάρει τα νεύρα μετά από ό,τι πέρασα? Έλα, πάμε πιο κοντά για να ακούσουμε. Κοιμωμένοι αποκαλούν την κόρη που αγαπώ. Μου έχει κλέψει την καρδιά, για εκείνη τραγουδώ. Κοιμάται λένε πολύ βαθιά, τα μάτια της κρατά κλειστά. Αλήθεια είναι οι ψέματα. Όχι, είναι αληθινή. Μόλις την είδαμε. Μη φοβάσαι, την έπιασα. Μα ποιοι είσαστε? Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Στάσου, κατεβαίνω. Εγώ είμαι ο Γιώγιο, ο μεγαλύτερος εξερευνητής του κόσμου από Και πάντα. εγώ είμαι ο Κρόκος. Ντοκ Κρόκ. Λόγιος, φιλόσοφος και βιρτουόζος. Ναι, χαίρομαι πάρα πολύ. Μα τι μου είπατε πριν? Την είδατε? Αλήθεια είδατε την ωραία κοιμωμένη? Έτσι όπως βλέπουμε εσένα τώρα. Έτσι, Κρόκι? Ω, ναι, από πολύ κοντά. Τώρα μόλις ερχόμαστε από το κάστρο που είναι πίσω από τα αγκάθια. Α! Τότε είναι αλήθεια! Και το ταξίδι μου δεν θα πάει χαμένο. Ποιο ταξίδι εννοείς? Με συγχωρείτε. Είμαι ο πρίγκιπας Μπέλτχολτ και έρχομαι από το βασίλειο που είναι εκεί πίσω από τα βουνά. Ψάχνω για αυτή τη μυθική ωραία κοιμωμένη εδώ και χρόνια. Μα κανένας δεν μου είχε πει πως υπάρχει στα αλήθεια. Λοιπόν, υπάρχει. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Έχουνε κάνει μάγια σε ολόκληρο το κάστρο. Και μόνο η νεράιδα η Μπιάνκα μπορεί να τα λύσει. Πάμε τότε στην νεράιδα Μπιάνκα. Όσο πιο γρήγορα γίνεται. Στάσου, περίμενε. Δεν ξέρουμε πού να τη βρούμε. Ένα λεπτό. Δίπλα στις λίμνες κουρνιάζουν στον δασόν τα βάθη. Εκεί είναι το μέρος που όλες οι νεράιδες χορεύουν κάθε βράδυ. Από εδώ, ακολουθήστε με. Γιώγιο, δηλαδή τι, νομίζω ότι αυτό που είπε είναι ποίημα? Όμως μην του πεις τίποτα, μπορεί να μαθαίνει ακόμα. Αν η νεράιδα είναι σε αυτά τα δάση, ίσως να κρύβεται πίσω από τον καταράκτη. Το ένστικτό μου λέει πως θα τη βρούμε Για σίγουρα. στάσου. Αφού δεν ξέρουμε πού να πάμε να τη βρούμε. Λες αυτή να είναι η νεράιδα η Μπιάνκα? Μοιάζει περισσότερο με τη μαύρη χείρα. Πεπίτο, έλα κοντά μου και στο μουζάκι. Πήγαινε με μακριά όσο πιο γρήγορα μπορείς. Πάμε στο κάστρο. Θέλω να δω αν οι άνθρωποι μέσα στο κάστρο είναι καλά και αν κοιμούνται βαθιά όπως πάντα. Πάμε. Τι ήταν αυτό? Είναι μόνο μια γριά κουκουβάγια. Δεν βλέπω καλά σημάδι από την Μπιάνκα. Πάμε. Όχι! Περιμένετε, σας παρακαλώ, εγώ είμαι.
Εγώ είμαι η Μπιάνκα, ή μάλλον ήμουνα πριν να με μεταμορφώσει η γοργόνα σε αυτό που βλέπετε τώρα. Μπορεί σας παρακαλώ να με βγάλει κάποιος από εδώ? Το κλειδί είναι εκεί πέρα, στον τοίχο. Πες μας, Μπιάνκα, τι έγινε στο κάστρο πριν από πολλά χρόνια? Όλη η ιστορία άρχισε μια μέρα αφού γεννήθηκε η ωραία κοιμωμένη. Είναι πανέμορφη. Τι γλυκιά που είναι. Εγώ θα ήμουν η νεράιδα που θα γινόταν νονά του νεογέννητου κοριτσιού. Κι όλοι οι σημαντικοί άνθρωποι είχαν πάρει πρόσκληση για τη βάφτιση. Όλοι, εκτός δυστυχώς από την κακιά νεράιδα Γοργόνα. Ώστε έτσι σκοπεύατε να κάνετε τη βάφτιση χωρίς εμένα, έτσι? Ούτε πρόσκληση, ούτε καλοπιάσματα για την νεράιδα που έχει τις μεγαλύτερες μαγικές δυνάμεις σε όλη τη χώρα. Λοιπόν, για να δούμε πώς μπορούμε να διορθώσουμε αυτό το τρομερό λάθος. Δεν συμφωνείτε? Σου δίνω την κατάρα μου, ωραία κοιμωμένη. Και η κατάρα που σου δίνω είναι πως την ημέρα που θα γιορτάζεις τα 17 γενέθλιά σου θα τρυπηθείς στο δάχτυλο από ένα αδράχτη και θα πεθάνεις. Και εσύ τι έκανες? Το μόνο πράγμα που μπορούσα. Δεν ήταν δυνατό να λύσω εντελώς την κατάρα, όμως κατάφερα να μετριάσω κάπως τη δύναμή της. Εγώ δεν έχω τη δύναμη να πολεμήσω αυτή την κατάρα. Έχω όμως τη δύναμη να την αλλάξω και δεν θα πεθάνεις. Μα θα σε πάρει γλυκά ο ύπνος. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, Μπιάνκα. Παρόλα αυτά, όταν θα τρυπήσεις το δάχτυλό σου στα 17 σου χρόνια, ο ύπνος σου θα πρέπει να κρατήσει για 100 χρόνια. 100 χρόνια! Λυπάμαι, παιδί μου. Είναι το μόνο που μπορούσα να κάνω. Και έτσι το μωράκι έγινε ένα μικρό κορίτσι. Και σιγά σιγά μεγάλωσε και έγινε μια νεαρή γυναίκα. Όμως ήταν πολύ περίεργο πλάσμα και έτσι στα 17 γενέθλιά της η ωραία κοιμωμένη πήγε να εξερευνήσει έναν πύργο του παλατιού. Εκεί όμως την περίμενε η διαβολική Γοργόνα. Και κοιμήθηκε μαζί της όλο το κάστρο. Εσύ έκανες ό,τι μπορούσες, Μπιάνκα. Πες μου όμως, τι μπορούμε να κάνουμε για να λύσουμε την κατάρα? Τίποτα, δυστυχώς. Εκτός φυσικά. Από τι? Όχι, δεν υπάρχει ελπίδα, δεν αξίζει. Έλα, Μπιάνκα, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Πες μας. Μόνο η αθάνατη αγάπη ενός πρίγκιπα θα μπορούσε να λύσει αυτά τα μάτια. Πω, μακάρι να ήμουν πρίγκιπας. Μα τι κάθεσαι και μουρμουράς, Γιώγιο? Έχουμε πρίγκιπα. Εκεί πέρα. Εσύ είσαι πρίγκιπας? Στις υπηρεσίες σας, κυρία μου. Ελάτε, πάμε πίσω στο κάστρο. Περιμένετε, μια στιγμή. Πρίγκιπα Μπέρτχολτ, καταλαβαίνεις πως δεν φτάνουν απλώς οι καλές προθέσεις. Μόνο η αληθινή αγάπη μπορεί να λύσει τα μάγια. Άκου, το παιδί είναι ξετρελαμένο. Το έχει γίνει έμονη ιδέα σου, λέω. Δεν ξέρω για την ωραία κοιμωμένη. Ξέρω όμως πως η δική μου καρδιά λέει αλήθεια και είναι γεμάτη από αγάπη για εκείνη. Τι σου έλεγα, η καρδιά του πάει να σπάσει. Θα φύγουμε τώρα. Ναι, αλλά μπορείτε να μου δώσετε πρώτα αυτό, εκεί το πανί. Μαγική μου εσάρπα. Παλιά καλή μου φίλη. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε τώρα. Μάλλον πήραμε λάθος τον δρόμο. Όχι, αυτό είναι το μέρος που ο πρίγκιπας πρέπει να αποδείξει το κουράγιο του. Αν είναι αληθινή η αγάπη του, τότε τα αγκάθια θα ανοίγουν στο πέρασμά του. Εννοείς ότι πρέπει να με δείξει? Θα
Θα το κάνω εγώ. Για την ωραία κοιμωμένη θα το κάνω εγώ. Είσαι γενναίος και πολύ καλός φίλος, Γιόγιο. Αλλά πρέπει να πάω εγώ και μόνο εγώ. Κράτα μου αυτά. Τα κατάφερε! Μπράβο, Μπέρτολτ. Ναι, εντάξει, κάποιος από τους δυο μας δεν το έκανε. Τον άφησε να δοκιμάσει. Τα αγκάθια μου, πού είναι? Τι έπαθε ξαφνικά το αριστούργημά μου? Περίμενε και θα δεις. Πάμε! Το πιο μεγάλο όνειρό μου θα πραγματοποιηθεί. Το νιώθω, η ωραία κοιμωμένη κοιμάται εκεί. Δεν είναι τώρα ώρα για ποίηματα, νεαρέ. Πάμε γρήγορα, έλα. Κάτι συμβαίνει, Γιόγιο. Όλα έγιναν εύκολα. Ηρέμησε, Κρόκι. Πάντα ανησυχείς. Πάντα ανησυχώ έτσι. Τι κάνουμε τώρα? Όταν φτάσεις στην κορφή, πίθα. Λοιπόν, νομίζετε πως θα μπορούσατε να λύσετε την κατάρα, έτσι, δεν είναι, Μπιάνκα? Λυπάμαι, δυστυχώς δεν τα καταφέρατε. Πεπίτο! Α! Τι θα κάνεις τώρα, όμορφε πρίγκιπά μου? Θα με πολεμήσεις με το λαούτο σου? Θέλεις να το παίξεις σκληρός, έτσι, μικρεγόη? Πολύ καλά. Σκότωσε, Πεπίτο. Σκότωσε. Έντομο που είσαι διαβολικό και κακό. Θα σε εξοντώσω στο λεπτό. Μη φοβάσαι, μικρέ ήρωα. Τα ποίηματά σου μπορούν να με πεθάνουν στα γέλια. Εντάξει, Κρόκι. Πάμε. Τι μισώ αυτή τη στιγμή. Τι συμβαίνει? Δεν βλέπω τίποτα. Γρήγορα στον πύργο. Τώρα είναι η ευκαιρία μας. Στάσου. Γρήγορα. Αυτό ήταν, Γιόγιο. Τώρα την πάσαμε. Τουλάχιστον προσπαθήσαμε, Κρόκι. Και το κάναμε για καλό σκοπό. Θα έρθει κι άλλο έντομο φοβερό. Να δαγκώσει, να τσιμπήσει, να φάει και τους δυο. Ένα άλλο έντομο με τέτοια δύναμη μεγάλη που όποιον αγγίξει, αυτός αμέσως θα πεθάνει. Χρειάζεται κάτι πολύ παραπάνω από 2 μικρά ζωάκια για να νικηθεί η μεγάλη γοργόνα. Η ομορφιά σου ξεπερνάει ακόμα και τα όνειρά μου, ωραία κοιμωμένη. Δεν περιγράφεται ούτε από τον καλύτερο ποιητή. Λοιπόν, το κατάφερες? Λέω να της πω πρώτα ένα τραγούδι. Μα δεν έχει ανάγκη τα τραγούδια σου. Πρέπει να τη φιλήσεις. Στον μέτωπο? Όχι. Στη μύτη μήπως? Ή μήπως στο μάγουλο? Θεούλη μου, φύλαγε. Δεν μαθαίνουν πια τίποτα σε αυτούς τους πρίγκιπες. Στα χείλη της ανόητε. Μπιάνκα, σε προειδοποιώ. Ήρθες πολύ αργά, γοργόνα. Μπέρτχολτ, άντε τελείων επιτέλους. Όχι, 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 όχι.
Ένα δώρο για σένα, Κρόκι. Είσαστε όλοι καλά εδώ κάτω? Εμείς είμαστε καλά. Όμως μια νεράιδα έχει πονοκέφαλο. Πού είμαι? Έχασες λιγάκι τη φόρμα σου, γοργόνα? Α, ναι, δεν πειράζει. Θα το διορθώσουμε αυτό. Όχι! Σίγουρα αυτή η μορφή της ταιριάζει καλύτερα. Ποιος το έκανε αυτό? Ποιος το έκανε? Κάτι μου λέει πως τα πράγματα πάνε καλά στον πύργο. Όχι. Πού να έμαθε να το κάνει αυτό άραγε? Ποιος είσαι εσύ? Τον λένε Μπέρτχολτ, καλή μου κυρά. Και είναι πρίγκιπας. Και ποιοι είναι αυτοί? Κάποιοι φίλοι, αγαπητοί μου. Χυμώσου να ξέρεις για πάρα πολύ καιρό. Ναι, έτσι αισθάνομαι. Πόσο καιρό δηλαδή? Ας πούμε απλώς πως πέρασαν πάρα πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια? Αυτό θα πει πως είμαι... Τόσο νέα και όμορφη που κανένας άντρας δεν θα μπορούσε να μην πέσει στα γόνατα μπροστά σου και να προσφέρει τη ζωή του για να αγγίξει τα χείλη σου. Και ένα φιλί σου θα ήταν... Θα ήταν τόσο γλυκό. Καλά, εντάξει, αυτό θα έλεγα κι εγώ. Το ξύπνημά σου οφείλεται αποκλειστικά στο κουράγιο αυτού του νέου πρίγκιπα, καλή μου. Σας ευχαριστώ. Ευγενικιακή. Ήταν μεγάλη μου τιμή. Ωραία κυρία. Πες μου, Μπιάνκα, λες να αρέσει στον πατέρα μου ο πρίγκιπας όσο και σε σένα? Αν πιστεύεις στον κεραυνοβόλο έρωτα, τότε θα του αρέσει σίγουρα. Αυγά! Χρειάζομαι κι άλλα αυγά αμέσως. Πού είναι το αλεύρι? Σας είπα που είναι τα αυγά. Θέλω κι άλλα αυγά. Γρήγορα, ο βασιλιάς ζήτησε τούρτα. Αγαπητή, πού είναι η κόρη μας? Ήρθε η ώρα να κόψει την τούρτα. Αφού ξέρεις πως είναι η γλυκιά μας κόρη, μάλλον θα έχει πάει να εξερευνήσει τίποτα. Αγαπημένη μου, τι κάνεις εκεί πάνω? Είναι ώρα να κόψεις την τούρτα των γενεθλίων σου. Χρόνια πολλά, πριγκίπισσα! Να ζήσεις! Να είσαι πάντα ευτυχισμένη, πριγκίπισσα! Χρόνια σου πολλά! Σας ευχαριστώ. Κατεβαίνω αμέσως. Πατέρα, έχω κι άλλον καλεσμένο. Μπορεί να έρθει μαζί μας? Και βέβαια, καλή μου. Όμως φιάσου, όλοι σε περιμένουν. Η δουλειά μας τέλειωσε. Η αγάπη και τα κέρδισε. Πάμε να φύγουμε. Η ιστορία μας τελείωσε. Σύμψα, σύμψαλα, σύμψαλα γκριμ. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Πάρτε μας μαζί στη γη τη μαγική, εκεί που είναι όλα πιθανά κι αληθινά. Πάρτε μας μαζί στη γη τη μαγική, εκεί που είναι όλα πιθανά κι αληθινά. Πάρτε μας μαζί στη γη τη μαγική, εκεί που είναι όλα πιθανά κι αληθινά.